Πάμε στο άλλο που συνέβη. Για να περάσει λεωφορείο. Αναγκάστηκαν να σηκώσουν στα χέρια ένα αυτοκίνητο για να περάσει το λεωφορείο. Εδώ είναι. Δείτε εδώ, παιδιά, δείτε εδώ. Και βλέπουμε για ακόμη μια φορά και ο οδηγός του λεωφορείου και οι επιβάτες να ταλαιπωρούνται κατά τη διάρκεια δρομολογίου στη Θεσσαλονίκη. Όπως βλέπουμε λοιπόν και στο βίντεο, το λεωφορείο 20 που εκτελεί το δρομολόγιο Αριστοτέλους Μενεμένη, ενώ βρισκόταν σε έναν δρόμο στους Αμπελόκηπους, δεν μπορούσε να στρίψει καθώς ένα αυτοκίνητο είχε παρκάρει πάνω στη στροφή. Πηγαίνουν λοιπόν 3 άτομα και με συγχρονισμένες κινήσεις το σηκώνουν κυριολεκτικά στα χέρια, έτσι ώστε να περάσει το λεωφορείο. Βλέπουμε και τους επιβάτες που παρακολουθούν το τι συμβαίνει και περιμένουν οι άνθρωποι να πάνε και σπίτι τους, γιατί ήταν και 10 η ώρα το βράδυ. Τελικά μετά από λίγα λεπτά. Ποιος καλός κύριος ή καλή κυρία το έχει αφήσει εκεί? Μάθαμε. Εκεί που τη βόλευε ή τον βόλευε δηλαδή. Προφανώς δεν ήξερε ότι περνάει από εκεί λεωφορείο. Παιδιά, και να μην ήξερε ότι περνάει. Μου φαίνεται ότι είναι μέσα στη μέση. Εμένα μου φαίνεται μέσα στη μέση. Έχει τους κόνους. Είναι πολύ πιο εκεί από το πεζοδρόμιο. Δεν είναι απλώς στην άκρη στη στροφή. Ακριβώς αυτό που λες, Μάρονα. Ναι, είναι όχι στην άκρη τη στροφή, είναι στη μέση του δρόμου. Δηλαδή είναι το άλλο, το ανάποδο ακριβώς. Δηλαδή δεν είναι, ρε παιδί μου, ότι δεν νομίζω ότι και αμάξι δεν περνάει. Μπορεί να ήπια λίγο παραπάνω, να μην σκέφτηκε που το άφησε. Ξέρεις τι, είναι και έχουμε δει πολλά και είναι και οι φορές που απελπίζεσαι. Που θες να πας να πιεις το πρώτο σου. Δεν τα αφήνεις εννοώ, αλλά απελπίζεσαι. Ευτυχώς που είναι μανιτζέβελο το αυτοκινητάκι. Είναι από τα μικρά της πόλης. Μανιτζέβελο. Ναι. Πρώτη φορά τα ακούω γι' αυτό. Μάλιστα, και μπορούν να το σηκώσουν δηλαδή. Για φαντάσου να ήταν κάνα πιο μεγάλο. Πώς να το μεταχειρίσουν και μέχρι να έρθει ο Γερανός και να το πάρει κτλ. Ο κόσμος περίμενε να πάει στη δουλειά του ή στο σπίτι του. Και πόσο θα κόρναραν και πιο πριν το λεωφορείο, τα αυτοκίνητα. Πόσο θα κόρναραν, δεν είχε καν το νου του ή το νου της. Ναι, θα σου έλεγα, άμα είχε αλάρμ, θα σου έλεγα. Το είχα αφήσει μετά τους κόνους, το είχα αφήσει πάνω στη στροφή. Ένα σημείωμα. Καλά, εδώ δεν είναι, αλλά επειδή με βολεύει, θα τα αφήσω και θα έχω το νου μου. Ναι. Ούτε καν αυτό. Όχι. Δεν είχε ο κύριος ή η κυρία. Τέλος πάντων τώρα, αφού το κουνήσαν, αφού ήταν μανιτζέβελο και κουνήθηκε εύκολα, μια χαρά.